Είμαι ο Χρήστος Πόσκος, είμαι ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, εξειδικευμένος στην νευροογκολογία και στην ακτινοχειρουργική και η ομάδα μας έχει αναλάβει τη μέθοδο της ακτινοχειρουργικής στον Άγιο Λουκά. Η ακτινοχειρουργική είναι μία μη επεμβατική μέθοδος, η οποία χρησιμοποιεί την ακτινοβολία σε μεγάλες δόσεις, εστιασμένη και με μεγάλη ακρίβεια κάτω του 1 χιλιοστού για να μπορέσει να αντιμετωπίσει παθήσεις όπως είναι όγκοι καλοήθης, όγκοι κακοήθης και μεταστατικοί, αλλά και αγκιακές δυσπλασίες και νευρολειτουργικές διαταραχές όπως είναι η νευραλγία του τριδήμου. Οι βασικές ενδείξεις της ακτινοχειρουργικής αφορά τη θεραπεία νόσων όπως καλοήθες μηνικιώματα, ακουστικά νευρινώματα, αδενώματα υπόφυσης, αλλά και τις μεταστατικές αιστείες στον εγκέφαλο, στο νοτιό μυελό, παθήσεις, αυτοεφευώδεις δυσπλασίες, σειραγκώδες αιμακίωμα και νευραλγία τριδήμου. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι οι ενδείξεις ακτινοχειρουργικής τα τελευταία 20 χρόνια έχουν επεκταθεί και εκτός του κεντρικού νευρικού συστήματος, δηλαδή του εγκεφάλου και του νοτιού μυελού, σε όργανα του σώματος όπως είναι ο πνεύμονας, το ύπαρ, το πάγκρεας, ο προστάτης, τα επινεφρίδια και σε άλλα σημεία όπου και εφαρμόζεται η τεχνική αυτή. Η ακτινοχειρουργική σε σχέση με τις υπόλοιπες θεραπείες, την ακτινοθεραπεία και τη χειρουργική που αντιμετωπίζουν τις συγκεκριμένες παθήσεις, έχει το πλεονέκτημα ότι ενώ έχει με καλύτερα αποτελέσματα, ταυτόχρονα προστατεύει τους υγιείς ιστούς που περιβάλλουν τους όγκους ή τις ανάλογες παθολογικές αιστείες. Σε σχέση με την ακτινοθεραπεία, η θεραπεία στην ακτινοχειρουργική ολοκληρώνεται συνήθως σε μία συνεδρία και σε εξαιρετικές περιπτώσεις, σε λιγότερο από το 10% χρειάζονται περισσότερες συνεδρίες. Τα αποτελέσματα είναι εμφανή από τις πρώτες ημέρες, γιατί ακριβώς η δόση που συγκεντρώνεται μέσα στο στόχο έχει άμεσα αποτελέσματα και αυτό αποδεικνύεται μέσα από την ακτινοβιολογία της ακτινοχειρουργικής. Η προστασία των υγιών ιστών σε σχέση με την ακτινοθεραπεία οδηγεί σε χαμηλότερες παρενέργειες και σε μικρότερο χρονικό διάστημα που απαιτείται για την αποκατάσταση των υγιών ιστών. Η θεραπεία είναι ανέμαχτη και δεν έχει καμία αίσθηση πόνου ο ασθενής μας. Οι παρενέργειες είναι ήπιες και αντιμετωπίζονται συνήθως με απλή φαρμακευτική αγωγή. Η ιδιαίτερη σημασία στην θεραπεία έχει η σωστή ακινητοποίηση του ασθενή για να μπορέσουμε να έχουμε το 1 χιλιοστό κατελάχιστον στην ακρίβεια της θέσης στην τοποθέτησή του. Η μάσκα που χρησιμοποιούμε είναι μία και η ίδια μάσκα χρησιμοποιείται σε όλο τον κόσμο, σε όλα τα κέντρα. Με αυτή τη μάσκα μπορούμε να πετύχουμε τη μέγιστη ακινητοποίηση του ασθενή. Οι ασθενείς προσέρχονται στον Άγιο Λουκά και στο τμήμα ακτινοχειρουργικής, γιατί στο τμήμα μας έχουμε ένα υπερσύγχρονο σύστημα, το Varian Edge, το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσει με μεγάλη αποτελεσματικότητα όλες τις παθήσεις που χρειάζονται ακτινοχειρουργική. Και αυτό σε συνδυασμό με την 20ετή εμπειρία της ομάδας μας και τα περισσότερα από 2.000 περιστατικά ακτινοχειρουργικής σε όλη την γάμα περιστατικών ακτινοχειρουργικής εξασφαλίζουν τα καλύτερα αποτελέσματα με τις λιγότερες παρενέργειες. Τι πρέπει να γνωρίζει για την ακτινοχειρουργική? 3 πράγματα. Πρώτον, η ακτινοχειρουργική είναι ακτινοβολία θεραπευτική με τη μέγιστη ακρίβεια κάτω από 1 χιλιοστό που πραγματοποιείται από τα πλέον εξειδικευμένα μηχανήματα και software. Δεύτερον, η ακτινοχειρουργική είναι μια θεραπεία ανέμαχτη και ανώδυνη και εξασφαλίζει το καλύτερο θεραπευτικό αποτέλεσμα, προστατεύοντας ταυτόχρονα τους υγιείς ιστούς. Τρίτον, αφορά όγκους, καλοήθης και κακοήθης, πρωτοπαθείς και μεταστατικούς στον εγκέφαλο και το νοτιό μυελό, αλλά και στο υπόλοιπο σώμα, τον πνεύμονα, το ύπαρ, τα επινεφρίδια, τον προστάτη και σε άλλα σημεία. Εκτός όμως από τους όγκους, αφορά και ανατομικές δυσπλασίες αγκίων, όπως οι αρτηριοφευώδεις δυσπλασίες και τα σειραγκώδη αιμακιώματα, αλλά και νευρολειτουργικές διαταραχές, όπως η νευραλγία τριδήμου. Το τελευταίο όμως που δεν πρέπει να ξεχνάς είναι ότι η θεραπεία με ακτινοχειρουργική καλύπτεται από τον ΕΟΠΗ. Γνωρίζετε ότι οι ασθενείς με εγκεφαλικές μεταστάσεις από καρκίνο δεν είναι τελικού σταδίου πια. Αυτό σημαίνει ότι αυτοί οι ασθενείς μπορούν να υποβληθούν σε ριζική θεραπεία. Η ακτινοχειρουργική είναι η λύση
για τη θεραπεία των εγκεφαλικών μεταστάσεων από καρκίνο, με ποσοστά θεραπείας μέχρι 97%. Η ακτινοχειρουργική είναι μια θεραπεία ριζική, μη τραυματική, ανώδυνη, η οποία μπορεί να θεραπεύσει ταυτόχρονα μέχρι και 10 ή και περισσότερες μεταστάσεις στον εγκέφαλο. Πώς ακριβώς το καταφέρνει αυτό? Χορηγώντας τεράστιες ποσότητες ακτινοβολίας μέσα στο κέντρο του στόχου, νεκρώνει τη μετάσταση, ενώ ταυτόχρονα προστατεύει τον υγιή ιστό που βρίσκεται έξω από το στόχο. Αυτό έχει σαν συνέπεια ο ασθενής μετά τη θεραπεία να διατηρεί τη λειτουργικότητα του εγκεφάλου του. Αυτός είναι και ο λόγος που μπορεί η ακτινοχειρουργική, σε περίπτωση εμφάνισης καινούριων μεταστάσεων στο μέλλον, να ξαναχρησιμοποιηθεί χωρίς κανένα πρόβλημα. Η ακτινοχειρουργική, επειδή χορηγείται συνήθως σε μία θεραπεία μέσα σε 20 λεπτά, δεν καθυστερεί τη συστηματική θεραπεία που απαιτείται για τον ασθενή και για τη βασική του νόσο και μπορεί να συνδυαστεί μαζί της. Η εξειδικευμένη ομάδα ακτινοχειρουργικής, Stereotactic Radiosurgery, πραγματοποιεί θεραπείες ακτινοχειρουργικής εδώ, στην κλινική του Αγίου Λουκά, με τεράστια εμπειρία, με πάνω από 2.500 θεραπείες ακτινοχειρουργικής μέχρι σήμερα, που εγγυούνται την επιτυχία και την ασφάλεια της θεραπείας. Είμαστε σήμερα εδώ στη Θεσσαλονίκη για την πρώτη ημερίδα ακτινοχειρουργικής, στερεοτακτικής ακτινοχειρουργικής, όπως είναι η ιστορική της ονομασία της μεθόδου θεραπείας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί για πρώτη φορά παρουσιάζουμε στην πόλη μας τη μέθοδο αυτή, μια αποτελεσματική μέθοδο που εξασφαλίζει στους ασθενείς μας πολύ καλά αποτελέσματα χωρίς τοξικότητα για τις σημαντικές νόσους όπως είναι όγκοι και όπως είναι και άλλες παθήσεις με αγκία, δυσπλασίες είτε νευρολιτικές παθήσεις. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μας το γεγονός ότι δεχθήκαμε την επίσκεψη συναδέλφων από διαφορετικές ειδικότητες που εμπλέκονται όμως με την ακτινοχειρουργική από χώρες της Βαλκανικής και όχι μόνο. Έχουν έρθει εδώ, παραβρίσκονται εδώ, ακούνε με πολύ προσοχή και συζητάμε για τις δυνατότητες συνεργασίας μεταξύ μας. Είναι πολύ σημαντική η ευκαιρία που μας προσφέρει ο Άγιος Λουκάς σαν κλινική να παρέχουμε στους ασθενείς μας αυτή τη θεραπεία, μια θεραπεία υψηλής τεχνολογίας και να έχουμε αυτή τη δυνατότητα να εξασφαλίσουμε την καλύτερη ποιότητα ζωής τους. Σήμερα στην ομιλία μου θα μιλήσω για την στερεοτακτική ακτινοχειρουργική σε μεγάλες εγκεφαλικές μεταστάσεις. Για ένα γκρουπ ασθενών το οποίο ήταν πολύ επιβαρημένο στο παρελθόν, θεωρούταν ασθενείς τελικού σταδίου, ενώ σήμερα με τις σύγχρονες τεχνικές ακτινοχειρουργικής αλλά και με άλλες συνοδές θεραπείες όπως τη χειρουργική αλλά και φαρμακευτική αγωγή, οι ασθενείς μας μπορούν να επιβιώνουν για χρόνια. Η ακρίβεια χιλιοστού στην επέμβαση και η προστασία των υγιών ιστών είναι το μεγάλο πλεονέκτημα της στερεοτακτικής ακτινοχειρουργικής, μιας ανέμακτης μεθόδου αντιμετώπισης παθήσεων και κακοηθειών στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Το χαρακτηριστικό της ακτινοχειρουργικής είναι ότι χορηγεί τεράστιες ποσότητες ακτινοβολίας μέσα στο στόχο, προστατεύοντας όμως παράλληλα τον υγιή ιστό που υπάρχει γύρω από το στόχο. Αυτό γίνεται με βάση την ιδιότητα που έχει η ακτινοχειρουργική, απότομη μείωση της δόσης στην περιφέρεια του στόχου. Αυτό ελαχιστοποιεί την τοξικότητα της θεραπείας. Η ακτινοχειρουργική συνεχώς κερδίζει έδαφος στην αντιμετώπιση και τη θεραπεία μεταστάσεων στον εγκέφαλο και παθήσεων του νοτιαίου μυελού. The radiosurgery or stereotactic radiosurgery is a technique which allows to focus very precisely radiation beams, usually in the nervous system, the brain, but also the spinal cord, and it allows to treat different type of disease. Η νευροχειρουργική δεν μπορεί να δώσει λύσεις στην αντιμετώπιση των όγκων του εγκεφάλου και των όγκων του νοτιού μυελού και συνεπώς χρειαζόμαστε τη συμπλήρωση με ακτινοθεραπεία και με ακτινοχειρουργική.
Οι εγκεφαλικές μεταστάσεις αφορούν τους περισσότερους καρκίνους του ανθρωπίνου σώματος και ειδικά από τον τομέα μου σας μιλάω, στον καρκίνο του πνεύμονα είναι οι συχνότερες. Είναι μια μέθοδος με άμεσα αποτελέσματα, εξαιρετικά στην πάροδο του χρόνου και το κυριότερο προστατεύεται το εγκεφαλικό παρέγχημα, το φυσιολογικό εγκεφαλικό παρέγχημα. Brain metastasis for sure, radiosurgery offers the opportunity of one single session to treat multiple lesions. Εκτός από τους καλοήθεις και τους κακοήθεις όγκους του εγκεφάλου, νέες ενδείξεις προστίθενται συνεχώς για τη θεραπεία παθήσεων μέσω ακτινοχειρουργικής, όπως είναι οι αγκιακές δυσπλασίες, το αιμαγγείωμα, η νόσος Πάρκινσον. The clinician will define the target in the patient's brain, and then we devise the way to treat that most effectively. Η θεραπεία με την ακτινοχειρουργική μπορεί να υποκαταστήσει, να αντικαταστήσει ή να συμπληρώσει το χειρουργείο. Τα ποσοστά επιτυχίας στη θεραπεία είναι πάνω από 95% για τις καλοήθειες και μέχρι 98% στις εγκεφαλικές μεταστάσεις. Οι θεραπείες στερεοτακτικής ακτινοχειρουργικής καλύπτονται εξ ολοκλήρου από τον ΕΟΠΗ.